Ελληνική ηθαγένεια και πολιτογράφηση της μητέρας μου μετά από πολλά χρόνια. Δεν ξέρω πώς θα ακούγομαι σε αυτό το βίντεο, καθώς αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στο καράβι της επιστροφής. Οπότε, συγγνώμη αν ακούτε διάφορα από πίσω, συνεχίζω. Και πάμε να τα πάρουμε όλα από την αρχή. Πριν 30 χρόνια οι γονείς μου μετανάστευσαν προς την Ελλάδα. Μιας και μετά τον πόλεμο στην Αρμενία άρχιζαν να ζορίζουν τα πράγματα. Έως και τώρα εννοείται ότι είναι με άδεια παραμονής. Η μαμά μου συγκεκριμένα, καθώς είχε πολύ έντονα την επιθυμία να αποκτήσει την ελληνική ηθαγένεια, τα βάλε κάτω και ξεκίνησε να κάνει τα χαρτιά της πριν περίπου 10 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος. Κάποια πράγματα που θα πω ίσως να έχουν αλλάξει έως τότε. Τότε θυμάμαι χρειάστηκε να πάνε και 2 άτομα. Στην περίπτωση της μαμάς μου πήγα εγώ και η αδερφή μου, τα οποία θα είχαν ελληνική ταυτότητα. Νομίζω αυτοί λέγονται κάπως ανεγγυητές, αν θυμάμαι καλά. Έπειτα ασχολήθηκε ένας δικηγόρος για να της φτιάξει το φάκελο. Δεν γνωρίζω πολλά περί αυτού. Και μετά ξεκίνησε το δύσκολο κομμάτι, το οποίο είναι και το διάβασμα. Εδώ ειλικρινά θέλω να σταθώ πάρα πολύ, γιατί οι ερωτήσεις, εκτός από το ότι ήταν 300, ήταν και πάρα πολύ δύσκολες. Αφορούσαν γεωγραφία, ιστορία, πολιτικά, πολιτιστικά, θρησκευτικά, ό,τι μπορείς να φανταστείς. Που από τη μία το θεωρώ και λογικό, από την άλλη, πιστέψτε με, ήταν ερωτήσεις τις οποίες ούτε καν εγώ γνώριζα τις απαντήσεις. Εγώ, η οποία έχω τελειώσει το σχολείο, έχω σπουδάσει στην Ελλάδα. Τέλος πάντων, όμως έκατσε και τα διάβασε και πήγαμε πέρυσι τέτοια περίοδο και έδωσε εξετάσεις. Και εξετάσεις είχαν ερωτήσει γύρω στις 30 ερωτήσεις. Γράψανε έκθεση, κάνανε listening. Για 5 περίπου ώρες κρατούσε αυτή η εξέταση. Και μετά από 1 χρόνο ήρθαμε στην ορκομοσία της. Πάρα πολύ περήφανη είμαι για τη μαμά. Γιατί παρόλες τις υποχρεώσεις, τις δουλειές, είναι νοικοκυρά, είναι μαμά και κατάφερε να πάρει αυτό το χαρτί με τόσο διάβασμα. Σε αυτό το σημείο θέλω να σας αφήσω να δείτε πόσο ωραία και συγκινητικά λόγια είπε η κυρία και πόσο θερμά υποδέχτηκε όλους αυτούς τους ανθρώπους. Αφού ορκίστηκαν, είπαν και τον εθνικό ύμνο, βγάλαμε φωτογραφίες και τελείωσε και αυτή η μέρα. Θέλω να πω σε αυτό το βίντεο, αν υπάρχει κάποιο άλλο άτομο που είναι στη θέση της μαμάς μου, μην τα παρατήσεις. Νομίζω το συναίσθημα στο τέλος είναι όλα τα λεφτά. Γιατί μετά από τόσα χρόνια εδώ πέρα καταφέρνει και είσαι Έλληνας πολίτης. Και εδώ γυρνάμε πίσω στη βάση μας. Bye!